Έχω χρόνο να κάνω βίντεο. Πολύ χρόνο. Συγγνώμη το βιβλίο μου. Διαβάζω και μια γάτα και ένα ποντίκι τώρα. Τέλος πάντων. Θέλω να μου πείτε κάτι στα σχόλια για ιδέες για αυτό, γιατί το μυαλό μου έχει κάνει pop και είναι άδειο δηλαδή. Έχει γεμίσει μόνο και γεμίσει μόνο gaming. Όμως δεν μπορώ να κάνω gaming γιατί πρέπει να κρατάω την κάμερα με το χέρι μου. Τέλος πάντων. Ναι, διαβάζω αυτό το βιβλίο τώρα, δείχνει για cupcakes. Είναι από μια φίλη μου. Ναι, τέλος πάντων. Πάω να φέρω και το άλλο μου βιβλίο. Περιμένετε λίγο. Πίσω, λοιπόν. Αυτό το βιβλιαράκι εδώ είναι από μια φίλη μου και αυτό. Είναι για ένα πιγκουίνο. Και αυτό λέει για μια σοκολάτα. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το βίντεο. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια τι βίντεο να κάνω. Γιατί όπως είπα και πριν δεν έχω ιδέες. Ναι. Ωραία. Αυτά. Και τώρα δεν είμαι άρρωστη. Τέλος πάντων. Γεια σας! Κάντε subscribe, κάντε like αυτό το βίντεο. Και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Toxic. Τι κάνω ρε!